Η εξέταση, κυρίες και κύριοι, της διακρατικής συμφωνίας που συζητάμε σήμερα λαμβάνει υπόψη της αναπόφευκτα και την εξέλιξη του θεσμικού πλαισίου όπως έχει διαμορφωθεί και τα αποτελέσματα που αυτό έχει παραγάγει για την κατάσταση της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και των εργασιακών νομοσχέσεων και τέλος λαμβάνει υπόψη και τις τρέχουσες εξελίξεις στην εκπαίδευση των δύο χωρών, της Ελλάδας και της Κύπρου. Φυσικά, η συμφωνία αυτή δοκιμάζει τις αντοχές και τις ανοχές του θεσμικού πλαισίου για τον ΔΟΑΤΑΠ, όπως διαμορφώθηκε αυτό από τον σχετικό νόμο με τον οποίο σηματώθηκε η αντίστοιχη οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρόκειται για μια πιλωτική εφαρμογή, για μια γενικευμένη, για ένα προανάκρουσμα μάλλον μιας γενικευμένης εφαρμογής αυτής της αντίληψης, που έχει διακηρυχθεί άλλωστε από την κυβερνητική πλειοψηφία. Γιατί το ισχύον θεσμικό πλαίσιο καλύπτει τις αυτοματοποιημένες διαδικασίες για την αναγνώριση ιδρυμάτων και τίτλων σπουδών της αλλοδαπής και μάλιστα στη βάση διακρατικών συμφωνιών. Αρκεί δηλαδή ένα ίδρυμα να έχει αναγνωριστεί στη χώρα του ως πανεπιστήμιο και να υπάρχει και μια διακρατική συμφωνία. Την εφαρμογή αυτού του θεσμικού πλαισίου έχουμε με αυτή τη συμφωνία. Όσο για τα ζητήματα ποιότητας, περιεχομένου προγραμμάτων σπουδών και αντιστοίχηση των τίτλων που απονέμουν, αρκεί να ακολουθούνται οι διαδικασίες αξιολόγησης πιστοποίησης της Επιτροπής Αξιολόγησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης του ENQA. Και βέβαια η συμφωνία αξιοποιεί ασφαλώς και το άρθρο 28 του Συντάγματος για τις διακρατικές συμφωνίες, στο οποίο αναμένεται να στηριχθεί και το νομοσχέδιο για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια που ετοιμάζει το Υπουργείο Παιδείας. Όπως γνωρίζετε, είμαστε αντίθετοι ως κόμμα με την ερμηνευτική δήλωση, την κρίσιμη αυτή ερμηνευτική δήλωση που συνοδεύει το άρθρο 28, όπως είμαστε αντίθετοι και με την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων, με όποια μορφή και αν τελικά έρθουν αυτά. Έχουμε επίσης τοποθετηθεί κατά της διαδικασίας αξιολόγησης και πιστοποίησης του ίδιου του ρόλου, δηλαδή της ΕΘΑΕ, από τη σκοπιά των κριτηρίων που επιβάλλει και των στόχων που θέτει, εννοείται. Επειδή στο επίκεντρο αυτά τα κριτήρια και αυτοί οι στόχοι της ΕΘΑΕ έχουν όχι τις μορφωτικές ανάγκες των φοιτητών, των οικογενειών τους, της κοινωνίας, αλλά τις πρόσκαιρες και συχνά, πολύ συχνά, αντιφατικές ανάγκες της λεγόμενης αγοράς. Επίσης, κατά τη συζήτηση του σχετικού νόμου του 49-57 πέρυσι, είχαμε τοποθετηθεί και κατά της απλοποίησης των διαδικασιών αναγνώρισης τίτλων σπουδών από τον ΔΟΑΤΑΠ. Δεν συμφωνούμε με την αυτοματοποιημένη αντιστοίχηση τίτλων σπουδών, ειδικά στο σημερινό κατακερματισμένο τοπίο της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στη χώρα μας, με τις πολλές, τις πάμπολες ταχύτητες προγραμμάτων σπουδών, την πανσπερμία των τίτλων σπουδών και το βέβαια εντυνόμενο στοιχείο της εμπορευματοποίησης. Πιο συγκεκριμένα για τη συμφωνία, η λίστα των ελληνικών ΑΕΗ περιλαμβάνει όλα τα δημόσια ΑΕΗ. Η λίστα των κυπριακών ΑΕΗ περιλαμβάνει όλα τα τριτοβάθμια ιδρύματα που λειτουργούν στην Κύπρο, και τα ιδιωτικά και τα δημόσια. Δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες για το τι σημαίνει ποιοτική εκπαίδευση και κατά πόσον αυτή εξυπηρετείται από ιδρύματα τα οποία λειτουργούν με καθαρά εμπορική λογική, όπως κατά τεκμήριο είναι τα ιδιωτικά. Είναι χαρακτηριστικό ωστόσο ότι κάθε αναφορά για την ανάγκη ίδρυσης των ιδιωτικών πανεπιστημίων πλαισιώνεται με εμπορικά επιχειρήματα, οικονομικίστικα, τόσα βάζω, τόσα παίρνω, που καμία σχέση βεβαίως δεν έχουν με μορφωτικά επιχειρήματα. Περισσότερα όμως για το σοβαρό θέμα της ποιότητας και για το ποιος έχει ωφεληθεί τελικά στην Κύπρο από αυτό το μείγμα των ιδιωτικών και των δημόσιων πανεπιστημίων, που αποτελεί και την τριτοβάθμια εκπαίδευση στην Κύπρο, θα πούμε περισσότερο όταν έρθει ο νόμος για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια στην Ελληνική Βουλή. Ας δούμε τώρα ορισμένες αντιφάσεις και προβλήματα αυτής της αυτοματοποιημένης διαδικασίας που θωρακίζεται και προχωράει με διακρατικές συμφωνίες σαν και αυτή που συζητάμε σήμερα. Παραδείγματος χάρη, στην κυπριακή πλευρά, στα προγράμματα Integrated Master επίπεδου 7, υπάρχουν αρχιτέκτονες και αρχιτέκτονες μηχανικοί. Δύο διαφορετικά δηλαδή προγράμματα σπουδών με διαφορετικά μαθήματα. Στην Ελλάδα έχουμε αρχιτέκτονες μηχανικούς. Στο ίδιο επάγγελμα αυτού που υπογράφει άδειες ανέγερσης κτισμάτων θα οδηγούν και οι δύο τίτλοι σπουδών.
Ερώτηση. Την ίδια στιγμή που συζητιέται μια τέτοια συμφωνία, πιλότος, εκκρεμούν τα επαγγελματικά δικαιώματα δεκάδων χιλιάδων αποφύτων των πρώην ΤΕΗ. Αλήθεια, όλοι αυτοί οι ελληνικοί τίτλοι σπουδών, πού εντάσσονται? Τα ιδρύματα προέλευσης τους δεν υπάρχουν πλέον, αλλά έχουν μεταξελιχθεί ή απορροφηθεί από τα πανεπιστήμια που αναφέρονται στη λίστα. Εκκρεμούν ακόμη και τώρα, εκκρεμούν τα επαγγελματικά δικαιώματα των αποφύτων προγραμμάτων Integrated Master, παραδείγματος χάρη του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής, του ΠΑΔΑ. Με τη συμφωνία αυτή, αυτοί οι φοιτητές, αυτοί οι απόφοιτοι μάλλον, τι δικαιώματα αποκτούν? Ένας μήλος πραγματικά. Θεωρούμε ότι με αυτή τη συμφωνία το μόνο που επιτυγχάνεται είναι να διευκολυνθεί το άνοιγμα της αγοράς της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης σε Ελλάδα και Κύπρο. Αυτή είναι η ουσιαστική στόχευση. Μάλιστα, πριν λίγες μέρες ανακοινώθηκε η απόφαση του ΕΚΠΑ να ιδρύσει και το πρώτο παράρτημα ελληνικού πανεπιστημίου στην Κύπρο, κατά εφαρμογή του άρθρου 293 του νόμου 4957. Τελικά όμως η εμπειρία δείχνει, και κλείνω κύριε Πρόεδρε, ότι η κινητικότητα για σπουδές ή για εργασία, η ευελιξία σε προγράμματα σπουδών ή στις εργασιακές σχέσεις και η κατηγοριοποίηση φοιτητών ή εργαζομένων συνοδεύεται και από μια ταυτόχρονη συμπίεση και των μισθών και των δικαιωμάτων και στις δύο χώρες. Ελαίο ανταγωνισμού, ο οποίος ανεβάζει το κόστος σπουδών για τους φοιτητές και τις οικογένειές τους και μειώνει βεβαίως το κόστος μισθών για τους εργοδότες. Μέσα σε αυτό το μορφωτικό παζάρι, θα μπορούσε να πει κανείς, το μόνο που μπορεί να εξασφαλίσει κατ' ελάχιστον την ποιότητα των τίτλων σπουδών και στις δύο χώρες, προς όφελος των φοιτητών και στις δύο χώρες, με δεδομένη την εμπορευματοποίηση και την κινητικότητα η οποία προωθείται από όλες τις πλευρές, είναι μια στιβαρή και γρήγορη βεβαίως διαδικασία αξιολόγησης προγραμμάτων σπουδών και προσφερόμενων μαθημάτων από ένα επαρκές, ειδικευμένο επιστημονικό προσωπικό του ΔΟΑΤΑΠ. Καταψηφίζουμε ασφαλώς την συγκεκριμένη συμφωνία. Ευχαριστώ.